Όλα έτοιμα λοιπόν για τον πιο δυνατό τελικό στα αυτοκίνητα. Πάμε ένα χειροκρότημα ξανά και για τους δύο. Τζαφάιερ. Τζαφάιερ. Και το άλλο το ίδιο. Ωραία μαλάκα τι έκανε ο Γιάννης εδώ. Και ο χρόνος για τον αριστερό διάδρομο 14.83, ενώ για το δεξί διάδρομο 9.093 με 245 έξοδο και 2.17 για τον αριστερό. Νικητής λοιπόν είναι στον αριστερό διάδρομο Τσακανίκας με δεύτερο του Σαχανά. Ξεκινάμε με μοτοσκλέτες για τους τελικούς σε όλες τις μοτοσκλέτες. Όλοι οι οδηγοί, επαναλαμβάνω.